Καλησπέρα σας. Σήμερα θα δούμε για τα εκκρεμή της TerraGold τι εννοούμε όταν λέμε ότι έχουν καθαριστεί ενεργειακά. Όλα τα εκκρεμή της TerraGold καθαρίζονται ενεργειακά με ειδική διαδικασία, αφαιρούνται όλες οι εντυπωμένες ενέργειες και φορτίζονται με καθαρή ενέργεια πριν παραδοθούν στον κάτοχό τους, στον αγοραστή. Ο πρώτος που θα το πιάσει θεωρείται ο κύριος του εκκρεμούς. Πρέπει να το έχει συνέχεια πάνω του και να μην αφήνει να το ακουμπάνε κάποιοι άλλοι, γιατί θα χρειαστεί πάλι καθαρισμό. Εδώ έχουμε δύο εκκρεμή. Το πρώτο στα δεξιά μας είναι ακριβώς τα ίδια. Να τα δείξω τώρα στην κάμερα. Αυτό που είναι δεξιά έχει καθαριστεί ενεργειακά. Αυτό δεν έχει καθαριστεί ακόμα και έχει χρησιμοποιηθεί σε πάρα πολλές ανιχνεύσεις. Ας δούμε το χρησιμοποιημένο πώς αντιδράει. Κάνουμε τις διαδικασίες αρχικοποίησης, το ναι όχι, με ερωτήσεις, με δηλώσεις, είναι η τεχνική αυτή. Δείξε μας το ναι. Βλέπουμε ότι αργεί να απαντήσει και κινείται με μικρό εύρος κίνησης. Μας δείχνει ότι η κίνηση μπρος-πίσω είναι το ναι. Δείξε μας το όχι. Μας δείχνει πάλι την κίνηση δεξιά-αριστερά, πάλι με μικρό εύρος κίνησης, ποιο είναι το όχι. Ας κάνουμε και μια ερώτηση. Δείξε μας αν γύρω από μένα, στα 2 μέτρα, υπάρχουν χρυσές λίρες. Αργεί να απαντήσει και ξεκινάει, δίνει την κίνηση που σημαίνει όχι με αυτό το πλάτος. Ένα μικρό πλάτος κίνησης. Ας δούμε πώς λειτουργεί το ίδιο το εκκρεμές όταν είναι καθαρισμένο ενεργειακά. Κάνουμε πάλι τις διαδικασίες αρχικοποίησης. Δείξε μας το ναι. Βλέπουμε ότι ξεκίνησε άμεσα. Έχει μεγαλύτερο εύρος κίνησης και η κίνησή του είναι πιο δυναμική. Δείξε μας το όχι. Πάλι στο όχι έχει ξεκινήσει. Έχει μεγαλύτερο εύρος κίνησης, είναι πιο δυναμικό. Ας του κάνουμε και την ερώτηση. Γύρω μου, στα 2 μέτρα, υπάρχουν χρυσές λίρες. Βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει την απάντησή του. Μας λέει όχι. Η κίνησή του είναι πιο δυναμική και με μεγαλύτερο εύρος. Αυτές είναι κυρίως οι διαφορές και άλλες κάποιες μικρότερες, τις οποίες θα αναλύσουμε σε άλλα βίντεο. Τώρα θα δούμε και κάτι άλλο. Θα δούμε πώς συμπεριφέρεται η συσκευή Multi-P1 της TerraGold πάνω στο εκκρεμές. Την έχω συνδέσει από πριν με τους αδάπτορες. Εδώ είναι ο αδάπτορας καρπού. Συνδέω το εκκρεμές το οποίο δεν ήταν καθαρισμένο. Το κρατάω, εφάρμοντας το μεταλλικό σημείο. Το ανοίγω. Περιμένω λίγο. Και του κάνω την ερώτηση. Δείξε μου εάν γύρω από μένα, στα 2 μέτρα, υπάρχουν χρυσές λίρες. Βλέπουμε ότι η απάντησή του είναι άμεση και το εύρος κίνησης ξεκινάει δυναμικά και είναι μεγαλύτερο από ό,τι ήταν χωρίς το Multi-P1.
αρκετά μεγαλύτερο και πιο δυναμικό. Αυτή η συσκευή δηλαδή μας προσδίδει ενέργεια. Θα εξηγήσουμε σε άλλα βίντεο αργότερα τι ακριβώς κάνει. Δεν είναι μία κοινή συσκευή του εμπορίου όπως κυκλοφορούν διάφοροι ενισχυτές στην ελληνική και διεθνή αγορά. Είναι πάρα πολλά περισσότερα. Ευχαριστούμε και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας.